η ποίηση γεννήθηκε για επικοινωνήσει μαζί με τους άλλους. Και η επικοινωνία γίνεται μαζί όχι μόνο με την μοναχική ανάγνωση, αλλά πολύ περισσότερο όταν αυτή γίνεται παράσταση, γίνεται θέατρο. Είμαστε ξανά μετά από 4 χρόνια στο Θέατρο Βασέλο της Ρώμης. Ακριβώς πριν 4 χρόνια παίξαμε εδώ τον Ερωτόκριτο. Ήταν μια σπουδαία εμπειρία. Στην Ιταλία το θεατρικό εργαστήριο του Πανεπιστημίου Κύπρου έχει παρουσιάσει με το απόψινό 3 έργα. Το Άσμα του Γιοφυριού, τον Ερωτόκριτο και απόψε το Νερά της Κύπρου, της Συρίας και της Αιγύπτου σε ποίηση του K.P. Καβάφη. Όπως και με τα άλλα 2 έργα, έτσι και με αυτό, η ομάδα μας που είναι μια διερευνητική ομάδα προσπάθησε και πιστεύω ότι το κατορθώνει να έρθει σε επαφή και με την Ιταλική γλώσσα, ώστε μέσω της γλώσσας να έρθει και σε καλύτερη επαφή με το Ιταλικό κοινό. Με την ευκαιρία της παράστασης του θεατρικού Καβάφη στην Ρώμη, είχαμε μια πρόκληση να χρησιμοποιήσουμε έστω και στο ελάχιστο την Ιταλική γλώσσα. Σε κάποια τραγούδια δηλαδή πήραμε τα λόγια του Καβάφη μεταφρασμένα από τους σημαντικούς Ιταλούς ανθρώπους της λογοτεχνίας και με όσο πιο καλό τρόπο μπορούσαμε δημιουργήσαμε τα τραγούδια στα Ιταλικά ή μέρη των τραγουδιών στα Ιταλικά, ούτως ώστε να δούμε και την γλώσσα πώς φαντάζει σε εμάς που δεν ξέρουμε να μιλάμε Ιταλικά, αλλά και να γαργαλίσουμε, ας πούμε, στα εισαγωγικά τους Ιταλούς θεατές στην παράσταση με την δική τους γλώσσα. Το αποτέλεσμα πιστεύω θα μας δικαιώσει. Volle la sorte farmi poeta nella mia fragilità. Le mie parole sono inutili. Gli accordi della lira, i più armonici, non hanno verità. E anzelisso e vienes estima dai meniso. Είναι σημαντική μέρα γιατί παρουσιάζεται στην Ιταλία για πρώτη φορά αυτό το θεατρικό έργο πάνω στα ποίηματα του Καβάφη, που είναι μια δουλειά ανέκδοτη, βέβαια ανέκδοτη και για την Ελλάδα, αλλά ακόμα περισσότερο και για την Ιταλία. Και όχι μόνο γιατί είναι ο Καβάφης σε μια θεατρική παράσταση που δεν έχει γίνει ποτέ, αλλά και γιατί σε αυτό το έργο σήμερα θα παρουσιάσετε ποίηματα που λίγοι Ιταλοί γνωρίζουν. Ο Καβάφης έγινε γνωστός στην Ιταλία πριν να δημοσιευτεί στην Ελλάδα. Δηλαδή οι πρώτες μεταφράσεις του Καβάφη έγιναν το 1919 από τον Κατράρο. Ο Καβάφης γνώρισε 3 σημαντικούς λογοτέχνες της Ιταλίας που ήταν ο Giuseppe Ungaretti που ζούσε στην Αλεξάνδρεια, ο Ενρίκο Πέα
Φιλίππο Τομάζη Μαρινέτη, που κατά κάποιο τρόπο έγιναν οι πρεσβευτές του Καβάφη στην Ιταλία. Αυτό θα μπορούσε να εξηγήσει την αρχή της φήμης του Καβάφη, αλλά το γιατί αγαπιέται τόσο πολύ ο Καβάφης, πιστεύω ότι γιατί η ποίησή του πραγματικά αγγίζει τον άνθρωπο. Μετά είναι σημαντικό γιατί είναι συνέχεια μιας συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της Κύπρου και κυρίως χαίρομαι πάρα πολύ με η συνεργασία με το ΘΕΠΑΚ, γιατί πιστεύω πάρα πολύ στη διδασκαλία μέσα από τις πράξεις. Οπότε εκτιμώ πάρα πολύ τη δουλειά που κάνει ο καθηγητής, κριτικός και ποιητής Μιχάλης Πιερής μαζί με τα παιδιά. Είναι ο καλύτερος τρόπος, νομίζω, για να ζήσουν οι νέες γενιές και οι φοιτητές τη λογοτεχνία, γιατί τη ζουν, δεν τη διαβάζουν μόνο έτσι για εξετάσεις ή γιατί πρέπει ή έστω γιατί τους αρέσει. Άλλο είναι να το διαβάσεις ένα ποίημα, άλλο είναι να το ζήσεις. Και κάτι άλλο που ήθελα να πω ότι είναι η επιλογή που έκανε ο Πιερής, όχι μόνο γιατί επέλεξε πολύ σωστά και με πολύ σοφό κριτικό μάτι τα θεατρικά ποίηματα του Καβάφη, αλλά είναι και τα ποίηματα που έχουν μια άμεση αναφορά στη σημερινή κοινωνία και στην σημερινή πολιτική. Le mie granaglie marce le ho vendute care. Questa Roma è il Bengodi del mercato. Era già aprile quando ho scaricato, e aprile e parto, senza indugiare. La amaretta promette qualche noia, mi pare. Il sole grandi nubi hanno velato. Che importa per me un nicchio lo scoglio acuminato e un tavoliere qualsivoglia mare. Io non temo dell'aria il vortice ribelle, io rido di naufragi e di procelle, incolume Alessandria dalle belle strade m'accoglierà. Amici, non parliamo? Dio cosa fa di faccia? Via col vocale. Andiamo? Dopo il viaggio l'anima brama il vino di Samo. Devo essere grato, lo confesso, alla mia vecchia parente e compatriota del mio presunto padre e la sorella, la Menzana Chierco, che mi ha chiamato in questa nuovissima città, di gran ocerta, ricchissima e beata. Il teatro è un mezzo per diventare noto, per attore passo facilmente, non è qui Atene, né Alessandria, me la sono cavata a fare l'Emmone di Sofocle e in qualche modo anche l'Ippolito di Euripide. Dammi da bere. Ma granedo ton συμφορών, τον θύελον του βίου, αισθάνομος διασωθείς, ναύτης εκ ναυαγίου, και να ασφαλή βρισκόμενος, εντός λιμένος πλοίο. Dammi da bere. Menandolo questi concettini, queste mende, queste qualità. Non mi fermare, lasciami uscire.
Fammi ritornare dal teatro alle mie cose e faccende. L'aria di Roma ormai t'ha rovinato. Dovresti condannarlo e l'ha esaltato e lo lodi quel barbaro. Si chiama Gavrenzio? No. Terenzio? Più indicato a scrivere a Telane s'è montato. La gloria di Menandro adesso. E gli volevo bene e mi giurò che un'altra non avrebbe sposato. Είχε στο καφενείο όπου πήγαιναν μαζί ο φίλος του εδώ προ 3 μηνών του είπε «Siamo due ragazzi poveri e senza soldi, ridotti a frequentare questi infimi locali. Ti parlo apertamente, con te non posso più stare, ora c'è un altro, sai, che mi vuole. Άλλος του και τάξει 2 φορέσιες και κάτι, μετάξω τα μαντήλια για να τον ξαναπάρει. Χάλασε τον κόσμο και βρήκε 20 λίρες. Ήλθε ξανά μαζί του για τες 20 λίρες, μα και κοντά σ' αυτές για την παλιά φιλία, για την παλιά αγάπη, για το βαθύ αισθήματον. Ο άλλος ήταν ψεύτης, παλιό παιδό σωστό, μια φορεσιά μονάχα του είχε κάνει και με το στανιό και τούτη με 1000 παρακάλια. Μα τώρα πια δε θέλει μήτε τες φορεσιές και μήτε 2 λουτά, μετάξω τα μαντήλια και μήτε 20 λίρες και μήτε 20 γρόσια. Domenica alle 10, è stato sepolto. Domenica alle 10, è già una settimana. Nella povera casa ha messo qualche fiore, bei fiori, bianchi, come si addicevano alla sua bellezza, ai suoi 22 anni. Εκείνο που θέλω να πω για την παράσταση είναι ότι όπως όλες οι παραστάσεις του θεατρικού εργαστηρίου στηρίζεται σε πολύχρονη έρευνα, συνδέεται η έρευνα αυτή με τα μαθήματα και τα σεμινάρια που γίνονται στο Πανεπιστήμιο Κύπρου για την ποίηση του Καβάφη και έτσι αυτό που νομίζω χαρακτηρίζει την παράστασή μας είναι ότι προσπαθεί να δει τον Καβάφη συνολικά. Δηλαδή έχουμε διερευνήσει όλο το έργο του, το ανέκδοτο, το αποκηρυγμένο και το αναγνωρισμένο από τον ίδιο, ακόμη και τις μεταφράσεις του και έχουμε επιλέξει εκείνα τα κείμενα που έχουν υψηλή θεατρικότητα. Αυτή η εμπειρία ήταν σημαντική και για τη θεατρική παιδεία των μελών του ΘΕΠΑΚ, αλλά και για την ερμηνευτική μας σχέση με την ποίηση του Καβάφη, διότι μας οδήγησε να κατανοήσουμε καλύτερα ορισμένες πτυχές του έργου του, να δούμε πόσο πολυφωνικό είναι,
να δούμε ότι εκτός από ιστορικός ποιητής είναι και ερωτικός ποιητής, είναι και φιλοσοφικός ποιητής και προσπαθήσαμε η παράσταση να περιέχει και όλες τις περιοχές, να περιέχει όλες τις περιοχές της ποίησής του. Ο Καβάφης είναι, χωρίς αμφιβολία, ο πιο γνωστός ποιητής, Έλληνας ποιητής στην Ιταλία. Και είναι σύγχρονος ποιητής. Είναι κάτι που είναι περίεργος, γιατί ο Καβάφης είναι ποιητής που είναι ανάμεσα το 1800 και το 1900, δηλαδή είναι συνομήλικος για τον δικό μας Ντανούνσιο, που είναι ποιητής του παρελθόντος πια και έτσι διαβάζεται από τους Ιταλούς. Ενώ ο Καβάφης διαβάζεται ακόμα και σήμερα σαν σύγχρονο ποιητής. Της Ασίας, αλλά με αγάπες και συγκινήσεις της Ασίας.